θυμίαμα το ξέρετε όλοι. Αν δεν το ξέρετε σαν υλικό, τουλάχιστον το μυρίζουμε όταν θα πάμε στην εκκλησία. Το θυμίαμα δεν είναι κάτι το οποίο χρησιμοποιήθηκε από τους χριστιανούς. Οι χριστιανοί δεν ήταν οι πρώτοι που χρησιμοποίησαν το θυμίαμα, αλλά το θυμίαμα χρησιμοποιήθηκε νωρίτερα. Σε αυτή τη μορφή το ξέρουμε μέσα στο λιβανιστήρι που έχουμε στο σπίτι μας όλοι. Και είναι φτιαγμένο, οι χριστιανοί το έχουμε για λειτουργική χρήση. Στη λατρεία συμμετέχουμε με όλες μας τις αισθήσεις. Και με την όραση, η λατρεία μας, στη λατρεία υπάρχει έντονα το εποπτικό στοιχείο, δηλαδή ο πιστός έχει εποπτεία, βλέπει τι γίνεται, η λατρεία εκτιλήσεται όλη μπροστά του, μετέχει στη λατρεία, δεν είναι τίποτα μυστικό το οποίο γίνεται πέρα από την αντίληψη του χριστιανού, όπως συμμετέχει και με τις υπόλοιπες αισθήσεις, με την ακοή, και η ακοή έχει δημιουργήσει όλη αυτή την καλλιέργεια και την ανάπτυξη στην ψαλτική τέχνη, με την γεύση φυσικά. Είναι πολύ χαρακτηριστικό το κοινωνικό που λέμε γεύσαστε και είδετε ότι Χριστός ο Κύριος, δηλαδή ότι με την αίσθηση της γεύσης μπορούμε να αντιληφθούμε τον ίδιο τον Χριστό, αλλά και με την αφή, γιατί στη λατρεία, η λατρεία γίνεται, πραγματοποιείται με τα χέρια του ιερέα, στην οποία πιάνει το Χριστό, αγγίζει, είναι πραγματική παρουσία του Χριστού. Και φυσικά και με την όσφρηση. Σε αυτή την όσφρηση θα σταθούμε και θα μιλήσουμε για το θυμίαμα. Η προσφορά θυμιάματος δεν είναι ούτε χριστιανική εφεύρεση, ούτε καινούργια. Είναι αρχαία στιγμή. Είναι γνωστό ότι το θυμίαμα χρησιμοποιήθηκε για δοξολογική χρήση, δηλαδή για να τιμήσει και να δοξάσει αυτοκράτορες, βασιλείς, θεούς. Θα σας δείξω χαρακτηριστικά. Ο πίνακας αυτός είναι η είσοδος του Μεγάλου Αλεξάνδρου στην Βαβυλώνα, και εδώ πέρα φαίνονται θυσιαστήρια θυμιάματος, στα οποία υπήρχαν κάρβουνα και στα οποία πάνω είχαν βάλει θυμίαμα για να ευωδιάσει ο τόπος και να υποδεχτούν όπως άξιζε τον Μεγάλο Αλέξανδρο, τον Μέγα Αλέξανδρο. Λοιπόν, αλλά το θυμίαμα χρησιμοποιήθηκε και για καθαρά λατρευτική χρήση στο ναό του Σολομώντα. Γνωρίζουμε ότι από την επιστολή που μάλιστα συχνά διαβάζεται στις εκκλησίες, ότι η σκηνή είχε θυσιαστήριο χρυσούν θυσιαστήριων θυμιάματος, στο οποίο πάνω βλέπετε έμπαινε θυμίαμα και ανέπεμπε αυτόν τον καπνό, τον ευώδη, ο οποίος ήταν προς δόξα του Θεού. Να προχωρήσουμε στην επόμενη διαφάνεια. Λοιπόν, όταν γεννήθηκε ο Χριστός, ένα από τα 3 δώρα που του δόθηκαν κατά την προσκύνηση των μάγων ήταν και ο Λίβανος. Τα δώρα τα οποία δόθηκαν στον Χριστό, όλα τα δώρα μάλλον αυτά, είδαν οι χριστιανοί κάποιες συμβολικές διαστάσεις. Παραδείγματος χάρη στο χρυσό είδαν την βασιλική ιδιότητα του Χριστού, και στο λιβάνι είδαν την θεϊκή διάσταση, την θεϊκή υπόσταση του Χριστού, ότι ο Χριστός είναι Θεός και του προσφέρεται το λιβάνι ως δώρο δοξολογικό. Στις κατακόμβες χρησιμοποιήθηκε το λιβάνι. Εδώ τώρα λίγο υπάρχει μία συζήτηση. Με το λιβάνι οι χριστιανοί δεν είχαν και πολύ καλή σχέση. Διότι βρισκόμαστε στην εποχή των διωγμών. Είναι γνωστό ότι οι χριστιανοί καλούνται να προσφέρουν λιβάνι στον αυτοκράτορα για να σώσουν τη ζωή τους, για να μην εκτελεστούν. Από την άλλη, πηγαίνουν στις κατακόμβες για να λατρεύσουν τον Θεό. Εκεί όμως ήταν απαραίτητη
η προσφορά θυμιάματος, όχι μόνο δοξολογικά, αλλά και για λόγους αντισηπτικούς, θα λέγαμε. Πώς θα το χρησιμοποιήσω αυτό, δεν έχω τέτοιες γνώσεις για να το πω ακριβώς, αλλά χρησιμοποιήθηκε κέντρος, λιβάνι κέντρου, για λόγους αντισηπτικούς, μπορούμε να το πούμε έτσι, για λόγους αντισηπτικούς, έστω για να βελτιωθεί λίγο η κατάσταση της ατμόσφαιρας μέσα στις κατακόμβες, η οποία φαντάζεστε ότι θα ήταν αρκετά βαριά. Στη λατρεία καθημερινά χρησιμοποιείται το θυμίαμα. Δεν υπάρχει καμία ακολουθία στην οποία δεν θα αναπέμψουμε λιβάνι στον Θεό. Η άνοδος του λιβανιού, το θυμίαμα που θα ανέβει, συμβολίζει και την προσευχή. Δηλαδή, λέμε κατά τον εσπερινό, κατευθυνθεί η προσευχή μου ως θυμίαμα ενώπιόν σου. Και αυτό σημαίνει ότι δέξου Κύριε, ευώδη την προσευχή μου ενώπιόν σου. Δηλαδή, κάνε την προσευχή μου να είναι ευάρεστη και ευωδιαστή σαν το θυμίαμα ενώπιόν σου. Η προσφορά του θυμιάματος δεν γίνεται μόνο στον εσπερινό, αλλά και στη διάρκεια της Θείας Λειτουργίας. Θυμιάζεται η Αγία Τράπεζα και πριν από την ανάγνωση του Ευαγγελίου και στη διάρκεια του χερουβικού ύμνου και στη διάρκεια της Μεγάλης Εισόδου, ο άρτος και ο ίνος που προσφέρονται από την προσκομιδή και πηγαίνουν προς την Αγία Τράπεζα για να προσφερθούν και να γίνει μεταβολή του σε σώμα και αίμα, και εκεί πέρα θυμιάζονται, αλλά και στη διάρκεια της λειτουργίας, μετά το στασάικ των σών και μετά τη Θεία Κοινωνία, ναι. Δηλαδή σε όλη τη διάρκεια της Θείας Λειτουργίας προσφέρεται το θυμίαμα ως θυσία. Εδώ να πω κάτι ακόμα. Με το να προσφέρουμε το θυμίαμα όχι στη μορφή που το παίρνουμε από το δέντρο. Δηλαδή, μπορεί να το παίρνουμε σε μία μορφή, το ρετσίνι, μπορεί να το παίρνουμε και αυτό να μπορεί να λειτουργήσει ως θυμίαμα. Δηλαδή, όταν το βάζουμε το ρετσίνι πάνω στο καλουνάκι και αυτό αναπέμπει, έχει ευωδιά. Ωστόσο, το να φτιάξουμε το θυμίαμα έχει και μία θεολογική προέκταση. Δηλαδή, η κτήση, το υλικό της κτήσης, της φύσεως, το θυμίαμα, είναι ένα υλικό το οποίο ο Θεός το προσφέρει σε εμάς. Εμείς όταν θα πάμε να το προσφέρουμε ως δώρο, του προσφέρουμε μαζί με το θυμίαμα, μαζί με το υλικό αυτό το θυμίαμα, του προσφέρουμε και όλη μας την εργασία. Του προσφέρουμε ως θυσία την εργασία μας. Δηλαδή, το να παρασκευάσουμε άρωμα από τα λουλούδια, από τους καρπούς της γης. Το να ετοιμάσουμε να κάνουμε όλη αυτή τη συνταγή, να εκτελέσουμε αυτή τη συνταγή για να φτιάξουμε το θυμίαμα και να το πάμε το θυμίαμα, να το προσφέρουμε ως θυσία στο Θεό, προσφέρουμε μαζί με το θυμίαμα και ως θυσία και την εργασία μας. Δηλαδή δεν παίρνουμε έτοιμο, όπως και το ψωμί και το κρασί, είναι αποτέλεσμα εργασίας του ανθρώπου. Δηλαδή, μέσα στο ψωμί υπάρχει η εργασία του ανθρώπου και μέσα στο κρασί. Δεν παίρνουμε ούτε τα σταφύλια να τα πάμε αυτούσια στο ναό, ούτε το σιτάρι να το πάμε, αλλά έχει ολόκληρη εργασία. Έτσι λοιπόν, μαζί με το θυμίαμα και με τα υλικά της λατρείας, προσφέρουμε θυσιαστικά και την εργασία μας και τον κόπο μας και την ευφυΐα μας, μέχρι και την ευφυΐα μας, η οποία είναι δώρο Θεού, και την προσφέρουμε θυσιαστικά στο Θεό. Τι θυμιάζουν? Θυμιάζονται οι εικόνες. Θυμιάζονται οι πιστοί. Όπως είπαμε πριν, θυμιάζονται τα δώρα, το ψωμί, το κρασί. Θυμιάζεται ο άρτος και ο ίνος. Εδώ πέρα ο επίσκοπος έχει γίνει μεγάλη είσοδος, του προσφέρει ο ιερέας ή ο διάκονος το ποτήριο ή το δισκάρι και θυμιάζει ο επίσκοπος τον άρτο και τον ίνο. Το θυμιατήριο.
Δύο είδη θυμιατηρίων υπάρχουν. Το κατζίον και το θυμιατό. Το θυμιατό πιστεύω όλοι το ξέρετε. Έτσι. Λοιπόν, να δούμε λίγο από πώς είναι φτιαγμένο ένα θυμιατό. Μετράω πάνω του 4 αλυσίδες. Και μετράω 12 κουδουνάκια. Τα κουδουνάκια αυτά, τα οποία πολύ φασταρία κάνουν, συμβολίζουν εκείνους τους 12 οι οποίοι με την κίνησή τους διέλυαν σαν ήχο, διέλυαν με το κήρυγμά τους το Ευαγγέλιο. Οι 4 αλυσίδες, κάποιοι ερμηνευτές είδαν 4 Ευαγγελιστές και στα 12 κουδουνάκια είδανε να συμβολίζονται οι 12 που μετέδωσαν το χαρμόσυνο μήνυμα της Ανάστασης και του Ευαγγελίου. Δύο μέρη έχει, κάτω ένα πύραυνο και πάνω ένα κάλυμα. Αυτό εδώ πέρα, σύμφωνα με άλλες ερμηνείες, σε αυτό είδαν κάποιοι να συμβολίζεται η κοιλιά της Παναγίας, η οποία συνέλαβε, η Παναγία η οποία συνέλαβε τον Χριστό και τον γέννησε. Κάπου μάλιστα σε έναν ύμνο λέει «Η λαβή μυστική, σύ υπάρχεις Μαριά, ή τον άνθρακα Χριστόν, συλλαβούσα εν γαστρή». Κάποιοι τα συνέδεσαν και είδανε μια πάρα πολύ ωραία έτσι εικόνα της συλλήψεως και κυριοχωρήσεως του Χριστού. Αυτό το θυμιατό χρησιμοποιείται σε κάθε ακολουθία. Και τούτο εδώ χρησιμοποιείται σε πάρα πολλές ακολουθίες. Λέγεται κατζίον ή κατζίον. Κατζίον είναι με ζήτα, είναι συνηθέστερη, πιο συχνά το ακούμε ως κατζίον. Αυτό χρησιμοποιείται χρησιμοποιείται στις ακολουθίες των ωρών, χρησιμοποιείται στην πανηγίδα, χρησιμοποιείται γενικά σε κάποιες ακολουθίες οι οποίες από το ενοριακό τυπικό σιγά σιγά έφτιαναν και πλέον δεν τελούνται. Στην ακολουθία του όρθου, στην βασιλική ακολουθία όμως του όρθου, όταν διαβάζουμε τη βασιλική ψαλμή και το βλέπουμε μέσα στη Μεγάλη Εβδομάδα, πριν δηλαδή αρχίσει να ανακοινώσει το εξάψαλμος, ο ιερέας γυρίζει θυμιατίζοντας το ναό. Στα μοναστήρια η χρήση του είναι καθημερινή. Είναι πολύ συχνή όπως και του θυμιατηρίου. Δεν θα το πω γιατί το λέμε αν δεν κάνω λάθος, ο εκκλησιάρχης είναι ο οποίος φορώντας ένα, δεν θα το πω όμως, δεν το είπα, ο οποίος φορά ένα άμφιο, ένα κομμάτι υφάσματος έτσι χαρακτηριστικό, γυρίζει στο ναό και θυμιάζει τους παριστάμενους. Τους βρίσκονται στο ναό. Μετά τι λέω, λοιπόν, τα υλικά του χιλιάματος. Φυσικό λιβάνι, αυτό είναι φυσικό λιβάνι τριμμένο. Το οποίο είναι από δέντρο, έτσι, είναι όπως η ρετσίνη βγαίνει από το φέσκο, το κέντρο, είναι από το δέντρο. Ναι. Το οποίο είναι το σκουμπίρι, αυτό είναι το σκουμπίρι, δεν ξέρω τι είναι το σκουμπίρι μου. Είναι αυτό εδώ που βάζουμε εδώ και το σκουμπίρι. Είναι επίσης το μύρο, το οποίο είναι λάδι. Είναι λάδι με πάρα πολύ έντονη αρωματική πίση. Μόνο το καπάκι για να καταλάβετε πόσο μυρίζει. Και είναι ένα δείχνω υλικό... μόνο το καπάκι. Δεν φέρνω το άρωμα να δείτε πόσο μυρίζει. Και είναι ένα υλικό πάρα πολύ ακριβό και πάρα πολύ... Ναι. Θα περάσω απόψε. Μόνο το καπάκι. Είναι μια σκόνη σαν το αλεύρι, είναι πάρα πολύ ελαφριά. Πάρα πολύ ελαφριά, θα τη χρησιμοποιήσουμε, θα τη δείτε. Σε λίγο θα τη πιάσουμε όλοι μας, εκτός από μένα. Κάτι αλλεργίες, θα με συγχωρέσετε,
Παρασκευή. Λοιπόν, τώρα, Παρασκευή του θυμιάματος. Το θυμίαμα είναι εύκολο να παρασκευαστεί. Για την Παρασκευή καλού θυμιάματος όμως πρέπει να είναι κάποιος αρκετά σχολαστικός. Δηλαδή, η ποιότητα ενός θυμιάματος δεν φαίνεται τη στιγμή που αρχίζει να καίγεται το θυμίαμα, αλλά τη στιγμή που αρχίζει αρκετή ώρα αφού περάσει όταν καίγεται. Δηλαδή, κάποια θυμιάματα μυρίζουν αρκετή ώρα, ενώ κάποια άλλα χάνουν γρήγορα τη μυρωδιά τους και δίνουν μια αίσθηση καπνού. Το καλό το θυμίαμα λοιπόν εκεί θα φανεί. Υπάρχουν πάρα πολλοί μοναχοί οι οποίοι ασχολούνται με το θυμίαμα. Υπάρχουν και μπορούμε φυσικά. Ορίστε. Θες να με ρωτήσεις κάτι? Τι, πες. Καλά, εντάξει. Εντάξει, και μετά μπορείς πάντως, ναι. Τίποτα. Και μετά μπορείς. Και πολλοί μοναχοί ασχολούνται με την Παρασκευή του θυμιάματος και πάρα πολλοί φυσικά κάνουν θυμίαμα και οι γυναίκες και οι άντρες κάνουν στο σπίτι τους θυμίαμα και το προσφέρουν στο ναό παρασκευασμένο από τους ίδιους χωρίς να το αγοράζουν, αλλά φυσικά και αυτό το αγορασμένο έχει παρασκευαστεί από ανθρώπους έτσι οι οποίοι με πολύ ενδιαφέρον και με αγάπη το κάνουν. Πάμε στην επόμενη διαφάνεια και πώς φτιάχνει το θυμίαμα. Θα δούμε ένα βιντεάκι λίγο. Θα δούμε εδώ πέρα, κάνουμε γιστοποίηση λίγο. Θα δούμε εδώ πέρα έναν τρόπο τον οποίο εμείς δεν θα τον κάνουμε γιατί είναι αρκετά χρονοβόρος. Εμείς θα κάνουμε έναν λίγο πιο σύντομο τρόπο. Εδώ αφήνουν το μύρο να μουλιάσει μαζί με το λιβάνι. Εμείς θα τα κάνουμε διαφορετικά. Του λιβανιού μαζί με το μύρο, βλέπετε σαν χαλβάσι εδώ έχει μουλιάσει, θα το βγάλεις σε κομμάτι και θα το πλάσεις. Σαν χαλβάσι. Σαν χαλβάσι. Η μαγνησία, επειδή έχει ρετσίνη, αυτό κολλάει πάρα πολύ στα χέρια. Γι' αυτό και θα βάλουμε γάντια και εμείς όταν θα το φτιάξουμε και βάζουμε αρκετή μαγνησία για να μην κολλάει πάνω στο πλάστικο. Να ρωτήσω λίγο. Παρακαλώ. Η μαγνησία είναι αυτό το τάλι. Δηλαδή εκτός από το μήλο θα βάλουμε και αρώματα μέσα. Εκτός από το μήλο να έχει και άλλο αρώμα. Να βάλουμε λίγο. Βάλουμε ούτως ή άλλως έχει μια αρωματική ιδιότητα. Το 1/4 βλέπετε πως τη σκόνη μπαίνει. Ωραία. Ναι, θα το χρέσω. Τα γαλλία δεν βάλαμε για τα μικρά παιδάκια το λέω, γιατί αυτό εδώ θα γίνει σαν διδασκαλία και χειρότερη. Εγώ δεν θα έκανα το λάθος να το πιάσουμε τα χέρια μου. Και δεν ξεκολούσα με τίποτα. Με τίποτα. Με τίποτα όμως έβαλα λινόπνευμα, έβαλα ασιτόν. Λοιπόν, η σκόνη όπως τη βλέπετε, η οποία μυρίζει κιόλας. Θα σας δείξω και πώς μυρίζει το φυσικό. Προβαλίες πράγματα. Μην μυρίζουμε δηλαδή όπως βλέπετε. Να του δώσω να την μυρίσει Μάρι. Βάλαμε με μία σύριγγα 25, στο 1/4 βάλαμε 25 ml άρωμα μύρα. Στο 1 κιλό βάζουμε 100 ml και μετά το βάζουμε σε πολύ ζεστό νερό για να αρχίσει να πίζει. Αυτό θα πήξει σιγά σιγά. Θα πρέπει να γίνει σκληρό. Ναι. Τι, μύρο, άρωμα. Βάλε ακόμα λίγο. Παίρνει το χρόνο. Πόσο?
Βάλε και θα το δούμε. Τώρα θα έχετε λίγη υπομονή οι μικρότεροι, γιατί θέλει αυτή. Θέλουμε να το κάνουμε τώρα σαν κύφτευάκια. Εντάξει, σαν μικρά. Όλο. Το μαράκι είναι. Αρχίζει σιγά σιγά και σφίγγει. Όποιος θέλει, ας έρθει να δει από κοντά πώς γίνεται. Σιγά σιγά, βέβαια μετά αφού φτιάξει. Θα το πιάσουμε. Θα το πιάσετε και θα το δουλέψετε αυτό. Φτάνει, Μιχάλη. Ήδη μυρίζει πάρα πολύ. Ήδη έμενα. Κάτω αρχίζει και σφίγγει. Σας είδαμε και την αίθουσα. Μιχάλη θα μυρίζει πολύ έντονα. Αν μας δίνουν που θα το πάρουν σπίτι τους και θα μυρίζει πιο έντονα. Δεν πειράζει. Πάντως και χθες πάρα πολύ ωραία έκανε να φύγει μετά. Μετά ξεραίνεται μόνο τώρα. Αυτό εδώ τώρα, άμα πιάσετε κάτω, να το αυτό ήθελα να σας δείξω κάτω, κάτω σφίγγει, αρχίζει και σφίγγει. Το αφήνουμε στον ήλιο, τίποτα. Όχι, γι' αυτό το βάζουμε στο μπεν μαρί. Στο ζεστό νερό, γι' αυτό το βάζουμε. Τώρα αν είχαμε πιο ζεστό νερό, απλώς εδώ στο μουσείο δεν έχουμε. Τώρα αν είχαμε μια κατσαρόλα μεγάλη και το είχαμε σε μπεν μαρί, θα είχε ήδη γίνει. Κάτω κάτω από τη σφίγγι. Να μην το πατήσουμε, δεν πάτα. Τι να μην το πατήσουμε. Το πατήκωσε. Εγώ το γυρίζω. Ακόμα δεν έγινε. Προσωπικά δεν έχετε έξω, έτσι φαντάζομαι. Δεν έχετε αφήσει. Για να μην έχουμε, τώρα είμαστε όλοι εδώ πέρα, μην έχουμε καλά. Να θυμηθούμε λίγο αυτό που μου είπατε για το χρώμα, για τα χρωματιστά θυμιάματα. Η κατσαρόλα εδώ η πλέον είναι παλιά. Εννοείς, όχι, είναι πολύ καινούργια. Την πήραμε ειδικά για να φτιάξουμε το μύρο. Το μύρο, αυτά είναι. Ναι, το θυμίαμα. Αυτή είναι εδώ. Και αυτή δεν είναι τίποτα καινούργια. Τα παλιά τα έχουμε στις αίθουσες. Τις οποίες... Και εμείς μια φορά πήγαμε σε ένα μουσείο. Πέρα μας έδειξαν πως φτιάχνονται οι καραμέλες. Ναι. Ναι, θα σου πειράζει να το βάλω πάνω, λέει. Στο μπεν μαρί. Ξέρω άλλοι έκαναν σε πιο ζεστό. Να το βάλω στο μπεν μαρί, λέω. Μυρίζει έντονα. Ναι, πολύ έντονα. Θέλετε να πάρετε... Ο κύριος Μιχάλης δεν τον έφτανε τόσο που είσαι. Σκέψτε πολύ κοντά γι' αυτό. Να από μακριά δεν μυρίζει τόσο πολύ. Ούτε να το δοκιμάσω δεν θέλω. Κάτω το βλέπετε που έχει αρχίσει και γίνεται. Γίνεται σαν κόλλα θα γίνει αυτό τώρα. Σαν κόλλα. Όπως η κόλλα που κάνουμε στη σχολή, απλά λίγο πιο... Όχι ακριβώς. Έχεις δει ρετσίνη που βγάζουν τα δέντρα, άμα τα πληγώσουμε που βγάζουν ένα πράγμα που είναι σαν υγρό. Ναι. Έτσι θα γίνει. Ξέρω κάτι, μπορεί καμιά φορά να μην παίρνετε μέρος στα πικνίκ σας γιατί δεν μπορεί να κολλήσει τα δέντρα. Θέλει αρκετή ώρα από ό,τι καταλαβαίνω. Αν είχαμε τώρα, αν το βάλω στο μπέρμα, θα γίνει αμέσως. Απλώς εμείς δεν έχουμε καλά Θα θέλω να το βλέπω, κολλάει περισσότερο, όλο και περισσότερο. Δεν έγινε ακόμα. Κάνουμε εμείς Τώρα θα θέλει. Εγώ τώρα. Πώς να το βάλω λίγο, να το βάλουμε σαν μπένα λίγο μέσα όσο είναι ακόμα. Πώς έχει πάρει, γιατί τώρα αυτό το κρύωσε. Πώς το βάζει. Εγώ δεν έχω καθόλου. Δεν γίνεται. Ας κάνουν όλοι, δείξου τους τώρα την πρώτη φάση. Στην πρώτη φάση θα σας δώσουμε από ένα κομματάκι.
Κανένα Και θα φυλάκι. το περάσετε στο αλεύρι σας και θα το πατήσετε. Πρώτα θα το περάσετε στο αλεύρι να μην σας... Να δείτε από εδώ θα έρθει. Προσέξτε, αυτό το υλικό, η μαγνησία, είναι σαν το τάλκ, έτσι δεν είναι κανένα υλικό το οποίο το φέρνουμε κοντά στη μύτη μας, στο στόμα μας και στα μάτια μας, έτσι. Προσυναισθόμαστε. Πάλι δεν θέλει να Κυριάκος, λίγο. Καλά είναι. έχουμε πρόοδο. Έλα. Λίγο, κάνε έτσι. Θα κάνεις καλά. Σιγά σιγά μην κάνεις κόλλη γιατί... Όχι με τα χέρια, όχι κάτι για Κωνσταντίνε, ναι. Όχι μόνο με τα χέρια γιατί θα κάνεις. Μα πώς το έβαλα ρε αγάπη μου, τι να σε κάνω άλλο. Ναι, μου σου πάει. Αφού είναι μεγάλα τα γάτια βρε πουλάκια εσένα. Τι να σε τα κάνω. Κάνει μαμά ήρθε. Έχεις να κάνεις. Ήρθε καθόλου. Ένα παλί. Λες τα γάντια μας. Καλύτερο αυτό είναι. Ποιος δεν έχει. Ναι, αυτό είναι σίγουρα καλύτερα. Εδώ στο κορτσάκι. Εγώ έκανα πολύ αυτό. Θέλω βάλω στο στήλο, στο βάλεις στο... Βάλετε το κι άλλο. Και τη θεία βάλτε εδώ. Εντάξει. Και πώς θέλει. Είναι πιο ωραίο. Ναι, αυτό όσο περνάει η ώρα. Ωραία. Όσο περνάει η ώρα, τόσο πολύ σιρένει, αλλά παίρνει χρόνο. Κυριάκο, δέστε πώς το έκανες. Άλλη για τα το χεράκι σου. Χάι. Το θέμα δεν είναι στο αλεύρι, το θέμα είναι να σου δώσουμε να ξεκίνα. Όχι, δεν. Βλέπεις. Βλέπεις νωρίς το είδαμε. Ρίξω το μέσα τώρα. Μα κλαίω. Χτύπησε το κουδούνι. Και είναι έτοιμα τώρα αυτά. Ναι, αυτό είναι. Δεν θα δώσετε σημάδι. Όπλα, το έτοιμο είναι. Έχει κάνει κουτάκι έτοιμο. Ναι. Για να δούμε Δεν θα δώσετε καμία μάνα. τι κάναμε σήμερα. Να κάνουμε και ένα σεμινάριο κυροπλαστικής, παρακαλώ. Είναι το επόμενο που λέμε. Ή αυτό ή άρτο θα κάνουμε. Αυτό είναι πολύ μεγάλο. Δώσε μου μικρά κομματάκια. Όχι, μην τα κλείνουμε. Απλώς τώρα σχεδιάζουμε τα επόμενα προγράμματα μας για το χειμώνα. Λάβετε υπόψη στα παιδιά, παρακαλώ. Καίγεται εδώ και εδώ. Συνήθως τέτοια. Όχι, δεν ξέρουμε ακόμα τι θα κάνουμε. Δεν είναι ιεροσυλία. Απλά τα μοίρα επειδή έχουν όταν λέμε μύρο εννοούμε την ποιότητα και τη σύσταση του υλικού. Δεν εννοούμε το άρωμα. Αυτό εδώ, γιατί τα έβγαλα. Γιατί δεν πιάνω εγώ τώρα, τι πιάνεις, γιατί πιάνω πιο εύκολα τα κρατάκια. Ποιος έχει κανένας έτοιμο εδώ πέρα. Ο Κωνσταντίνος και ο Μάριος, κατά μικρούς.